Είναι τρελό πως από όλους τους rappers που έχω συνεργαστεί, είτε ταιριάζουμε μουσικά είτε είναι διαφορετική η φάση μας, είτε ταιριάζουμε σαν άνθρωποι ή όχι, ο Mad ήταν ο μόνος άνθρωπος ο οποίος μπορούσε να γράψει το τραγούδι τόσο εύκολα. Πραγματικά σας μιλάω. Έχω συνεργαστεί με όλους, από τα άτομα που κάνουμε ίδια μουσική, που δεν κάνουμε ίδια μουσική, κολοπού. Ο Mad ήταν ο μόνος άνθρωπος που είχαμε ακριβώς το ίδιο work ethic στο στούντιο. Γράφαμε, τελειώναμε, το πετούσαμε στην άκρη, ξεκινούσαμε άλλο. Και αυτό εμένα μου έκανε πιο μεγάλη εντύπωση, γιατί μέχρι να ξεκινήσουμε να γράφουμε μαζί, πίστευα πως με το Mad δεν θα μπορούσα ποτέ να κάνω κομμάτι. Μιλάμε τώρα για εποχές 2017, έτσι. Μέχρι που απλά καθίσαμε στο στούντιο μια μέρα, γράψαμε ο καθένας 25 λεπτά lyrics και βγάλαμε με τη μία άκρη για το πώς θα βγει το κομμάτι. Και μιλάμε για κομμάτια πολύ πριν το Juice. Και για όσους δεν ξέρουνε, τότε ο Mad έκανε αγνή, αλητία, τραπίλα, as fuck, και εγώ έκανα πολύ πιο χαλαρά, χαρούμενα, έτσι, βαϊμπά τα κομμάτια, καμία σχέση. Δηλαδή κάποιος θα έλεγε ότι είναι πολύ δύσκολο να παντρευτούν αυτά τα δύο είδη. Και όμως ρε φίλε, έχουν αποδειχθεί εδώ και τόσα χρόνια, μετά από τόσες άπειρες συνεργασίες που κάναμε με το Mad, το πόσα vibes μπορούσαμε να βγάζουμε, το πόσα πολλά κομμάτια μπορούσαμε να βγάζουμε απλά από τα vibes, δηλαδή fucking crazy.